Ονομάζομαι Μπενίτο Μαντοβάνι. Γεννήθηκα στη Λάρνακα. Επία δημοτικό σχολείο στη Λάρνακα. Μετά επία Παγκύπρο Εμπορικό Λύκειο και μετά επία Αμερικανική Ακαδημία. Μετά επία στην Αμερική, στο Indiana University. Και όταν απεφύτησα από εκεί, επία στην Τεριέστη για να μάθω καλύτερα Ιταλικά. Στην Τερέσιν επήγαινα και προηγουμένως 3 καλοκαίρια σε συγγενείς της μητέρας μου, αλλά μετά την Αμερική έκανα έναν ολόκληρο χρόνο στην Τερέσιν, η οποία είναι και η πόλη μου, η αγαπητή στην Ιταλία, γιατί συνδέομαι συναισθηματικά. Είχα φίλους, ζήσα καλά, πέρασα ωραία. Είχαμε μια εξαιρετική καθηγήτρια για τα Ιταλικά και έμαθα τα Ιταλικά πολύ καλά. Τα οποία έμαθα για σκοπούς οικογενειακής παραδόσεως, αλλά και για σκοπούς επαγγελματικούς. Άρχισα να εργάζομαι στην Κύπρο το 1961 στη Λάρνακα. Εργάστηκα για 7 χρόνια μεταξύ Λάρνακος και Αμοχώστου που ήταν το κύριος λιμάνι. Και μετά το 1967 ήρθα στη Λεμεσόν για να αναλάβω το γραφείο Μαντοβάνι, το οποίο τότε διοικούσε και ίδρυσε ο Βικτόρ Μαντοβάνι, αδερφός του πατέρα μου, ο γιος του οποίου ήταν στην Αμόχωστο. Επομένως έπρεπε κάποιος της νεοτέρας γενιάς να έρθει για να μάθει σιγά σιγά και να λάβει το γραφείο Μαντοβάνι στη Λεμεσό. Όταν ο Βικτόρ Μαντοβάνι έπρεπε να παραιτήσει από πρόξενος της Ιταλίας λόγω ηλικίας, η Ιταλική Πρεσβεία με διόρισε υποπρόξενον της Ιταλίας στη Λεμεσόν και Πάφων, αλλά μετά τον εμφύλιο πόλεμο του Λιβάνου που ήρθαν πάρα πολλοί Ιταλοί που είχαν προβλήματα στο Λίβανο και τους οποίους έπρεπε να αναλάβω και να βοηθήσω, ο τότε πρέσβης της Ιταλίας είπε ότι πρέπει να αναβαθμιστώ από υποπρόξενος σε πρόξενος της Ιταλίας. Το 1991 μου είχαν προτείνει κάποιοι Λατίνοι να δεχτώ να βάλω υποψηφιότητα για τη θέση του εκπροσώπου της Λατινικής Κοινότητας στη Βουλή των Αντιπροσώπων, το οποίο και απεδέχθηκα και κέρδισα τις εκλογές. Ήμουν πρόξενος της Ιταλίας μέχρι της ηλικίας των 70 ετών, οπότε είναι και το μάξιμο όριο ηλικίας των επιτήμων προξένων της Ιταλίας. Έκανα πρόξενος 37 χρόνια και όσον αφορά τη Βουλή των Αντιπροσώπων είχα υποβάλει 5 φορές την υποψηφιότητα, τις κέρδισα και τις 5 φορές και ήμουν για 25 χρόνια εκπρόσωπος της Λατινικής Κοινότητας στην Βουλή των Αντιπροσώπων. Κατά όλον τον αυτό το διάστημα έπρεπε να σκεφτώ να αναβαθμίσω τη Λατινική Κοινότητα, διότι αντιλήφθηκα ότι υπήρχαν πάρα πολλοί Λατίνοι οι οποίοι δεν ήταν δηλωμένοι στην υπηρεσία στο γραφείο εκλογών. Επομένως, η Λατινική Κοινότητα παρουσίαζε έναν πολύ μικρότερο αριθμό από ό,τι πραγματικά ήταν στην Κύπρο και έπρεπε να αυξήσω τον αριθμό. Για να αυξήσω τον αριθμό έπρεπε να προκαλέσω το αίσθημα των Λατίνων να καταλάβουν ότι ήταν συνταγματικά αναγνωρισμένη κοινότητα και ήταν προς όφελος των ιδίων ή της κοινότητας τους και της εκκλησίας τους να αναβαθμιστούν. Και επομένως έκανα διάφορα έργα, διάφορες εκθέσεις, παρουσιάσεις σε εφημερίδες, κάποτε με προσκάλεσαν και στην τηλεόραση για να προκαλέσω πρώτον το αίσθημα των Λατίνων, για να τους ενθαρρύνω να θέλουν να γραφούν και επέτυχαν αυτόν στη Λατινική Κοινότητα και αυξήσαμε σημαντικά τον αριθμό, αλλά και για να μάθουν και οι Κύπροι, συμπατριώτες μας, ότι υπάρχει μια Λατινική Κοινότητα, όπως υπήρχε η Μαρονίτικη και η Αρμενική, υπάρχει μια Λατινική Κοινότητα η οποία έπρεπε να αναγνωριστεί εμπράκτως, όχι απλώς τυπικά να ξέρουμε ο συνταγματικός ότι ανήκει, αλλά πραγματικώς να δουν πώς ζούσαν. Και επομένως έπρεπε να γίνουν διάφορα, όπως είπα και οι προηγούμενες έργα, διάφορες παρουσιάσεις, διάφορες εκθέσεις, διάφορες εκδηλώσεις, τις οποίες δημιουργούσα. Είχα καλούς συμβούλους, καλούς βοηθούς. Η τελευταία μου σύμβουλος και πολύ στενή βοηθός ήταν η Αντωνέλα Μαντοβάνι, είναι εκπρόσωπος των Λατίνων στη Βουλή των Αντιπροσώπων. Κατά αυτόν τώρα, μιλώντας τώρα για την εταιρεία Μαντοβάνι, η εταιρεία λέγεται AL Mantovani Sons Limited τώρα.
Η εταιρεία EL Mantovani Sons, χωρίς το limited ακόμα, ιδρυθήκε από τον Αντώνιο, γνωστός στη Λάρνακα ο Βνονής, Αντώνιος Μαντοβάνι, ο παππούς μου, το 1856. Όμως η οικογένεια Μαντοβάνι ήρθε στην Κύπρο τον 18ο αιώνα, εγκαταστάθηκε στη Λάρνακα, νομίζω ότι σαν έμποροι. Μετά ο Νονής Μαντοβάνι, ιδρύοντας την εταιρεία Μαντοβάνι, ήταν ναυτιλιακός πράκτορας της τότε εποχής, όπως ήταν τα πλοία την τότε εποχή. Αλλά ταυτοχρόνως είχε και αντιπροσωπείες εμπορικές, αντιπροσωπείες προϊόντων εισαγωγής την τότε εποχή. Όμως εκείνος συγκεντρώθηκε περισσότερο πάνω στο θέμα των ναυτιλιακών. Το 1914 κηρύχθη ο πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος. Ο πατέρας μου ήταν 17 χρονών. Οι αδερφούδες όμως, ο Πίτερ Μαντοβάνι και ο Βικτόρ Μαντοβάνι επίαν εθελοντές στον Ιταλικό στρατό και ο Λοράν Μαντοβάνι, ο αδερφός τους, βρίσκεται τον ήδη στην Αμερική και είχε καταταγεί στον Αμερικανικό στρατό. Το 1918 τέλειωσε ο Παγκόσμιος Πόλεμος και ήρθαν οι Πίτερ και Βικτόρ Μαντοβάνι στην Κύπρο και περί το 1922 είχαν ήδη δραστηριοποιηθεί για να γίνουν ναυτιλιακοί πράκτορες, παίρνοντας διάφορες ιταλικές και άλλες εταιρείες πρακτορείου. Ο Λορά Μαντοβάνι ήρθε και γίνωσε στην Κύπρο και ήταν ο πρώτος πρόξενος των Ηνωμένων Πολιτειών, επίτιμος πρόξενος των Ηνωμένων, στην Κύπρο. Το 1933 τον έπεισαν οι αδερφούδες του να γίνει Ιταλός υπηκός, δηλαδή να εγκαταλείψει την Αμερικανή υπηκότητα και επομένως έχασε και το προξενείο, διότι έπρεπε να είσαι Αμερικάνος υπήκος για να είσαι επίτιμος πρόξενος της Αμερικής. Δεν υπήρξε άλλος πρόξενος της Αμερικής μέχρι ότου ιδρύθηκε το Αμερικανικό προξενείο όταν η Κύπρος ήταν απικία μέχρι ότου την εξαρτησία που δημιουργήθηκε η Αμερικανική Πρεσβεία. Η εταιρεία διαμέσου των τριών αιώνων ήταν δραστήρια στη Λαρνακά και γνωστή. Το 1943, παρόλο που έλειπαν οι Μαντοβάνι, άλλοι στην Αφρική, στρατόπεδο συγκέντρωση και άλλοι δύο, ο Πίτερ και ο Βικτόρ στην Ελβετία, ιδρύθηκε η εταιρεία, έγινε περιορισμένου κεφαλαίου, δηλαδή έγινε limited, έγινε Mantovani Sons Limited, το 1943. Μετά το 1945-48 που ήρθαν και οι άλλοι, προσπαθήσαν να πάρουν κάποιες εταιρείες τις οποίες έχασαν λόγω του Παγκοσμίου Πολέμου. Και το 1956 το κατάφεραν και η μεγάλη τότε αγγλική ναυτιλιακή εταιρεία Ellerman είπαν ότι έπρεπε να ενωθεί η εταιρεία Μαντοβάνι, παλιά της αντιπροσώπης, με τους τότε νέους αντιπροσώπους Χαλμπράι Θαραούδος και ιδρύθηκε η εταιρεία Associated Agencies Limited, στην οποία 50% είναι η εταιρεία Μαντοβάνι και 50% είναι η Χαλμπράι Θαραούδος. Έκτοτε οι σχέσεις μας είναι άριστες όλα αυτά τα χρόνια με τους συνεταίρους μας. Στη Λάρνακα υπήρχε επίσης από τον καιρό του Νονί Μαντοβάνι, υπήρχε και το εργοστάσιο Φεοχώματος. Όσοι ξέρουν την Λάρνακα, ξέρουν τη Χρυσοπολίτισσα. Δίπλα υπήρχε το παλιό εργοστάσιο Φεοχώματος, Φεόχωμα, Τεραόμπρα, Φεόχωμα. Το οποίο είναι μια πέτρα πολύ μαλακή, η οποία έχει χρώμα, αλλά αν την γύσεις, λερώνεσαι. Και υπάρχει σε διάφορες αποχρώσεις, καφέ, υπάρχει σε μαύρο και υπάρχει και σε κίτρινο. Το εργοστάσιο αποφασίστη από τους τότε συνεταίρους μου, Τόνι Μαντοβάνι και ο Ομπέρτο Μαντοβάνι και εγώ, να το ανταλλάξουμε, διότι το έθελε να γίνει το τμήμα αρχαιοτήτων, διότι από κάτω είναι γεμάτο αρχαία, και μας έδωσε γη ανταλλαγή εκεί που είναι τώρα το ΡΙΚ πίσω από την αρχαιοί της αστυνομίας, αλλά έκαμε και το εργοστάσιο Φεοχώματος μοντέρνο με νέα μηχανήματα στους Τρούλους. Και η εξαγωγή έγινε από το λιμάνι Λάρνακος. Έρχονταν κάποια πλοία πολύ μεγάλα αμερικάνικα, μια φορά το μήνα της American Export Lines, των κυροβολίων, και φορτώνονταν το Φεόχωμα στις σακούλες τότε, την τότε εποχή, με τις μαούνες όπως ήταν τότε το σύστημα, αφού δεν υπήρχε λιμάνι, και φορτώνονταν τα πλοία. Επίσης, το Φεόχωμα πήγαινε
και στην Αγγλία, και από την εταιρεία Mantovani και από δύο άλλες εταιρείες της Λάρνακος. Τελικώς οι δύο άλλες εταιρείες δεν υπάρχουν. Ακόμα εξακολουθεί και τώρα η εταιρεία Mantovani Amber Industries Limited, όπως λέγεται τώρα, να εξάγει το φιόχωμα στις Ηνωμένες Πολιτείες. Θυμούμαι όταν άρχισα να εργάζομαι στην Λεμεζόν, είχε μια τεράστια εξαγωγή χαρουπιών. 1960-70 περίπου 40.000 τόνους το χρόνο. Τώρα με δυσκολία θα βρεις 3.000 τόνους να πάνε χαρούμενοι στο εξωτερικό, λέω, διότι κουστίζει να πάεις, να πάρεις εργάτες στους λόφους, στα χωράφια ψηλά, να βάλεις εργάτες να κόβουν τα χαρούπια και να πακετάρουν να τα φέρουν κάτω στην πόλη. Τώρα μόνο η συνεργατική εξάγει πλέον αυτόν την λίμπο ποσότητα χαρούπιων. Τότε θυμούμε, γίνεται και μια μεγάλη εξαγωγή πατατών. Ακόμα εξάγουμε πατάτες από την Κύπρο. Αλλά τότε είστε υποτελειμμένοι ένα μοχός του, δηλαδή ήταν μια εποχή από το τέλος Απριλίου στις μέσα Ιουνίου που έπρεπε να εξαχθούν 100.000 τόνοι πατάτες που την αμόχουστο. Ήταν κάτι το εξωφρενικό, η πίεση να κλείσει τα φορτία με τα πλοία, να έρχουν τα πλοία. Το λιμάνι ήταν σαν τη ζούγκλα, τόση τρομερή δουλειά είχε η αμόχουστος τότε. Επίσης έγινε και μια εξαγωγή καρότων, φρέσκων καρότων, περίπου 6.000 τόνους στον χρόνο, τα οποία δεν εξάγονται πλέον, δεν ξέρω γιατί. Και έγινε και μια εξαγωγή σταφυλιών, επιτραπέζιων σταφυλιών από τη Λεμεσόν. Συνάντα σταφύλια από τα Μπέλια, τα επέρναντα σε υπόστεγα. Αυτό έγινε αρχίζει Ιούνιο. Πακεταρίστηκαν σε ειδικέ κάσε και τη νύχτα έγινε η φόρτωση με μαούνε από το λιμάνι Λεμεσού στο Αγκυροβολείο, στα πλοία τα οποία πλέον με ψυκτικού θαλάμου. Και έπρεπε να γίνει νύχτα, διότι την ημέρα τα σταφύλια, αν ήταν εκτεθειμένα μέσα στι μαούνε ή στα φορτηγά, ώσπου να μπούμε στι μαούνε, είχε να χαλάσουν από τον ήλιο. Επομένω, η εξαγωγή των σταφυλιών έγινε πάντοτε νύχτα. Γενικά, εγώ είμαι ευχαριστημένο πάντοτε. Εγώ είμαι συνδεδεμένο με τη Λάρνακα, συναισθηματικό. Έχω φίλου, πιένω, μου αρέσει να πάω στη Λάρνακα κάθε τόσο. Να φάω με τους φίλους μου, να τους δω, να μιλήσουμε. Αλλά νομίζω το γεγονός ήρθα και κανονικά έγινα ανεξάρτητος επαγγελματίας της εταιρείας Mantovani φυσικά στη Λεμεσόν. Βοήθησε μου, διότι έπρεπε να παίρνω εγώ αποφάσεις και απέκτησα τον την πείραν στο τέλος να παίρνω εγώ τις αποφάσεις. Συνέτεροι μου για ένα διάστημα μέχρι ότου τους εχάσαμε ήταν ο Τόνι Mantovani από τη Λάρνακα και πρώτος εξάδελφος και άλλος πρώτος εξάδελφος ο Ουμπέρτο Mantovani. Τόνι Mantovani η κόρη του είναι η Ευγενία στη Λάρνακα και του Ουμπέρτο Mantovani στη Λάρνακα ο Βικτόρ Mantovani και ο Αντώνης ο οποίος είναι στη Λεμεσό. Σχετικά με το προξενείο Λάρνακος, ο πρώτος πρόξενος που θυμούμαι εγώ και νομίζω θα υπήρχε ίσως άλλος πριν ήταν ο Πίτερ Mantovani, ο παππούς της Ευγενίας Ασιάν, η οποία είναι στην Λάρνακα, ο οποίος διατέλεσε πρόξενος για πάρα πολλά χρόνια και ήταν και πολύ δραστήριος. Μετά όταν απεβίωσε, ο γιος του Τόνι Mantovani, ο πρώτος μου εξάδελφος, πατέρας της Ευγενίας, διατέλεσε πρόξενος και αυτός για αρκετά χρόνια και αυτός ήταν πολύ δραστήριος για να προωθήσει το image, την εικόνα της Ιταλίας, τα συμφέροντα της στην Κύπρο, μέσω Ιταλίας. Ασχέτως το αν υπήρχε και η Ιταλική πρεσβεία, άλλος ο ρόλος της πρεσβείας, άλλος ο ρόλος του επίτιμου προξένου. Μετά όταν χάσαμε και τον Τόνι Mantovani, ο επόμενος πρόξενος διόρισε είναι ο Βικτόρ Mantovani, ο γιος του Ουμπέρτο Mantovani, ο οποίος Βικτόρ Mantovani είναι ακόμα μέχρι τώρα που μιλήρω πρόξενος της Ιταλίας στη Λάρνακα. Ο βοηθός που έπαιξε σημαντικό ρόλο για 50 χρόνια και βοηθός του και προηγούμενος του Τόνι Mantovani ήταν ο Ρενέ Μπερό, ο οποίος ήταν το δεσμήν και το λίγιν και ο μεγάλος βοηθός του Τόνι Mantovani και τελικώς του Βίκτορ Mantovani. Να πω ότι για την αμόχουστο μέχρι της καταλήψεως της υπήρχε ο παπάς μου, ο πατέρας μου, ο Νίνο Mantovani, ήταν προξενικός πράκτορης, δηλαδή τα levels, τα επίπεδα των προξένων είναι της Ιταλίας. Δεν υπάρχει στο Ιταλικό σύστημα
πολιτικών αντιπροσωπείων δεν υπάρχει γενικός πρόξενος. Η Ιταλία δεν βάλει γενικός πρόξενος, πρέπει να είναι επαγγελματίας πρόξενος. Επομένως μιλούμε για επίτιμους. Και επίτιμοι είναι ο πρόξενος, ο υποπρόξενος και ο προξενικός πράκτορ. Και έτσι είχαμε τη Λεμεσόν τον Βικτόρ, στην Λάρναγκα Πίτερ, Τόνι, Βικτόρ τώρα, στην Αμόχουσον προξενικός πράκτορ, ο Νίνο Μαντουάν. Να πω επίσης, δίκαιο να πω ότι ο Ουμπέρτο Μαντουάνι διετέλεσε για πάνω από 40 χρόνια, ίσως 50 χρόνια, επίτιμος πρόξενος της Ιαπωνίας στην Κύπρο. Ο πατέρας του Βικτόρ, με 50 χρόνια. Okay. Ένας παλιός Λατίνος, αφού μιλήσω λίγο για Λατίνος, ένας παλιός Λατίνος στη Λάνα ήταν κάποιος Εμίλιο Μπράνκο, ιταλικής καταγωγής φυσικά, τον οποίο, ο οποίος ήταν γνωστός στη Λάρνακα ως Μιλής και ήταν εκτελονιστής. Τον ξέρω, θυμούμαι τον ως μαθητής που έρχεται στο γραφείο να πάρει διατακτικά παραλαβής φορτίου για τους πελάτες του που ήταν στη Λάρνακα και στη Λευκοσία. Είχε τρεις κόρες. Η μία ήταν μια, λέγεται η δεύτερη, αρχίζουμε η δεύτερη, Μαφάλτα, η οποία μου έκαναν ιταλικά, τα οποία εγώ δεν μελετούσα, βαρχούμε να μελετώ, γι' αυτό και πια ταιριέστη μετά, ευτυχώς. Γιόλα Μπράνκο, η οποία ήταν στο γυροκομείο Λάρνακος ως πέρσι, όπου απεβίωσε, υπήρχε και πιο μεγάλη του, δεν θυμούμαι το όνομα τη, η οποία έγινε καλογριά. Και ήταν καλογριά στην Κύπρο, αλλά τελικώς έπιε καλογριά στη Ρώμη. Ήταν στη Ρώμη. Αυτό είναι μια οικογένεια. Άλλοι Λατίνοι ήταν οι Ουσμιάνοι. Ήταν ο Πεπής Ουσμιάνη, ο οποίος ήταν γενικός εισαγωγέας, πατέρας του Πίου Ουσμιάνη, τον οποίο πρώτης μου εξάδελφος, ο οποίος απεβίωσε πριν λίγα χρόνια, και της σύζυγου του και της αδερφής του, της Ντορέτα, ο οποίος παντρεύτηκε το δίκαιο αρχιτέκτονα από τη Λευκοσία και λέγεται τώρα Ντορέτα Δικαίου. Και υπήρχε και ο Πίου, όπως είπαμε, του οποίου σύζυγος είναι, ήταν φυσικά και ο απεβίωσε δυστυχώς, είναι η Νέτα, ο οποίος βρίσκεται στη Λευκοσία. Άλλοι Λατίνοι, Λάρνακος, υπήρχε η εταιρεία Μπούρτσι. Ο Μάριο Μπούρτσι, ο οποίος επαντρεύτηκε, αν θυμούμαι καλά, πριν εγώ να γεννήθω ή μπορεί να ήμουν 2 χρονών, την Ήρμα Γκλάσνερ. Και χωρίσαν κάποιον ώρα και ο Μάριο Μπούρτσι έπιε στην Αγγλία και μετά έπιε στην Αμερική. Η Γκλάσνερ ήταν φωτογράφος, καλύτερος φωτογράφος της Κύπρου και ήταν και αυτή η μέλος της λατινικής κοινότητας. Τώρα να μιλήσουμε και λίγο από τη μεριά την άλλη της μητέρας μου. Η οικογένεια της μητέρας μου το υπήθενο ήταν Σάντι. Ο Ντίνο Σάντι γεννήθη νομίζω στην Τζένοβα, αν θυμούμαι καλά πώς μου τα είπαν. Επίσης αρρώστησε στην Αίγυπτο, από την Αίγυπτο έρθει στην Κύπρο και εργάζεται, αν δεν κάνω λάθος, για την cable and wireless τότε, που έγινε ΣΥΤΑ μετά. Μέχρι τότε και αφιπηρέτησε, μεγάλη ηλικία, επαντρεύτηκε την Μαρή Μποζτζόβιτς. Η Μαρή Μποζτζόβιτς είχε έναν πολύ γνωστό τότε στη Λάρνακα για χρόνια, τον Καρμέλο, και ο οποίος είχε και έναν αδερφό, τον Πεπίν, που εργάζεται στο γραφείο Μαντοβάνι. Οι Μποζτζόβιτς καταγούνταν από τη Σλοβενία ή Κροατία. Εξού και το όνομα Μποζτζόβιτς. Αλλά μεγαλώσαν όλοι στη Λάρνακα. Αρχικώς ήταν Λεμεσόν, Ντίνο Σάντι, τελικώς επαντρευτεί την Μαρή Μποζτζόβιτς και ζήσαν στη Λεμεσόν. Και η μητέρα μου, η Λίδια Σάντι, μετά Μαντοβάνι, γεννήθηκε και μεγάλωσαν στη Λεμεσό. Άλλοι αδερφούδες ήταν ο Αμεντέο Σάντι, που ήταν εργάζεται στην Οθωμανική Τράπεζα, όπως έλεγε τον τότε, Οθωμανική Τράπεζα Λευκοσίας, ο Εγίδιο, ο οποίος ήταν σχεδιαστής στη Cyprus Mines Corporation στη Σκουριώτησα, ο Εράλντο Σάντι, αδερφός του και ο σχεδιαστής, τελικώς επήγαινε στη Δανία, διότι είπαν τρέφτη Δανέζα, ο Παλμύρο Σάντι, ο οποίος εργάζεται και αυτός για τη ΣΥΤΑ και ο πιο μεγάλος αδερφός από άλλη μητέρα, όλη τη Μαρίν, νομίζω απεβίωσε η μητέρα του, ήταν ο Ζουλής Σάντι,
ο οποίος ήταν διευθυντής της Cable and Wireless στην Λευκοσία. Πρέπει να αναφέρουμε μεταξύ Λατίνων επίσης και την οικογένεια Σεχριάν. Η οικογένεια Σεχριάν ήταν Αρμένη, αλλά Καθολική. Υπήρχε ένα ρηδίσο Σεχριάν, του οποίου η οικογένεια από μόνη ακόμα υπάρχει στη Λάρνακα. Και ήταν ο πολύ γνωστός τότε ο Μωρίς ο Σεχριάν, ο οποίος, όπως ακούω, ήταν και εργάστης Eastern Telegraph Company. Εγώ δεν τον εγνώρισα τότε, εγώ τον θυμούμαι όταν κάθετον στο ξενοδοχείο Four Lanterns το καλοκαίρι έξω στο πεζοδρόμιο που είμαστε μια παρέα, Τόνι Μαντοβάνι, εγώ, ο Διομήδης, οι Ακοβίδης, φίλοι μου διάφοροι, πολύ ο Ανδρέας Παπάς, ο Ανδρέας Κυπριακή και διάφοροι άλλοι. Να περάσει η ώρα, ας πούμε, να γίνει 11 μεσάνυχτα να πάμε να κοιμηθούμε γιατί ήταν ζέστη τότε. Και ο Σεχριάν ήταν γνωστός για τα πολλά αστεία τα οποία έκανε. Όμως εγώ τον εκνεύριζα λίγο με τον εξής τρόπο. Είχα έναν πολλά ωραίο τότε Αλφα Ρωμαίο, δίπορτο κόκκινο. Ήταν το μόνο που υπήρχε ένα Αλφα Ρωμαίο. Υπήρχε ένα Δημάδης που τα έφερε, είχε και ως έναν άσπρο και εγώ έναν κόκκινο. Όπου έπαιρναν εγώ με το Αλφα Ρωμαίο, αντί να πούν περνάουν πενήτου, δεν έπαιρνα το Αλφα Ρωμαίο. Αλήθεια σου. Έπαιρνα το Αλφα Ρωμαίο, δεν το βλέπαν το, κάτι το υπέροχο. Και ο Μωρίς ενευρίαζε όταν έπαιρναν ένα αυτοκίνητο για μένα που καθόμαστε έξω και παλάρισκε και ακούω στη μηχανή του που έπαιρναν και παλάρισκε. Και εγώ όταν σιγώνομαι να φύγω, ενώ οι άλλοι ακόμα κάθονταν και θέλαν να πάω να κοιμηθώ, ας πούμε, ξεκίνουν τη μηχανή, επάνω του έμπεσε ένα απότομα να κάνει κρότο, διότι έτσι υποτίθεται κάνουν τη μηχανή. Άλλη οικογένεια, τώρα που μιλούμε, θυμούμε άλλοι Ουσμιάνοι που ήταν το παλά στο σινεμά μια εποχή, απέναντι υπήρχε ένα σπίτι. Και υπήρχε εκεί ένας άλλος Πεπής, ο οποίος ήταν γνωστός ως ο Πεπής των Λουλουδιών. Για να το ξεκαθαρίσουν από τον Πεπίν, τον Ουσμιάνη, που ήταν γνωστός στη Λάρνακα ως ο Πεπής ο Καμπάνας, διότι είχαμε εισαγωγή καμπάνες για τις διάφορες εκκλησίες. Πεπής των Λουλουδιών δίδυσε ένα δέντρο λουλουδιά, που μπροστά από τότε ήταν μια μικρή πλατεία μεταξύ του Απαλάς και της μικροπλατείας, είχε ένα δέντρο λουλουδιές και έλεγαν τον Πεπής των Λουλουδιών. Και όταν εγώ εσχόλανα, δημοτικό και πρέπει να περάσω που για μένα να πάω να περάσω από το πόξο από το Μπαλάς, να περάσω από την οδό Θερμοπυλών και ώστε να το δρόμο να πάω στο σπίτι μου. Ο Πεπής και η αδερφή του η Λουίζα στέκοντας στο μπαρκόνι για να με δουν να με χαιρετήσουν. Ξέρουν τις ώρες και λέει αντις μόνας μου θέλουμε να το χαιρετήσουμε το γιο σου που πέρα να, πάει, να περάσει που για μένα να πάει. Που την άλλη μεριά του Μπαλάς, στη γωνιά, πιένοντας προς την Αρμενική εκκλησία, υπήρχε ένα άλλος Ιταλός καταγωγής, Κύπριος με την οικογένειά του. Διαφεύγει μου το όνομα του, προχτές τα θυμούμαι, Ντάντολο, ο οποίος άρεσκε στην ηλικία του την ημέρα να καπνίσει και πίπα. Θυμούμαι χαρακτηριστικό μικρό στο δημοτικό του, σε κάπνιζε πίπα. Εγώ ως μικρός να αναφέρω, είχα έναν ποδήλατο μικρών παιδικών. Ποδήλατο κανόνα, αλλά για παιδιά και πήγαινα στο δημοτικό σχολείο με το ποδήλατο μου πολλές φορές. Αντί να πήγαινα. Και είχα ένα σκύλο τσίκο, ο σκύλος μου τσίκο, ο οποίος ακολουθούσε με στο σχολείο, πήγαινα και με, κάθε δουλειό μπόξω από το σχολείο, και ύστερα πήγαινε ξέναν τον δρόμο και πήγαινε σπίτι. Τότε οι σκύλοι μπορούσαν να κυκλοφορούν ελεύθερα. Από το τσίκο τσίνον, θυμήθηκα το μετά χρόνια και χρόνια και όταν η κόρη μου Αντωνέλα και η Λίδα ήταν μωρά, για να κοιμηθούν έπρεπε να σου κάτι δει. Έφτασαν σε άσημα να ξέραν τα γνωστό και σκέφτηκα το τσίκο και δημιούργησα με τη φαντασία μου ιστορίες του τσίκου. Τι να κοιμηθούν, έλεγα τους τις ιστορίες του τσίκου. Μετά μπορούσα να πάω έξω με τη γυναίκα μου, έρχεται η babysitter, έπρεπε κάποιος να σου πει κάτι, μαγνητοφώνησα της. Και τα βιβλία. Μαγνητοφώνησα της. Ο babysitter έπαιζε τους μια ιστορία και ζημούν. Περάσαν τα χρόνια, καθάρισα τα πράγματα μου πριν 15 χρόνια. Ήβρα την κασέτα, την ταινία. Λέω να την παίξω να δω. Άρχεψε να χαλά, λέει κρίμα.
καλά να ξαναμαγνητοφωνήσω, να κάνω δύο κόπες, να ζω στις κόρες μου, να σπέζω στα μωρά τους. Έκατσα και μαγνητοφώνησα τις Σάββατο πρωί που είχα γραφείο και Κυριακή πρωί πριν να πάω εκκλησία. Άμα τα έκαμα, λέω τους, ρε ζειώ, ας έρθες να σπέζεσαι στα μωρά σας. Και τι μου λέουν η Αντωνέλα και η Λίδια, όχι να γράψεις τις ιστορίες του Τσιού. Μα λέω, είμαι συγγραφή, όχι μπορείς, όχι μπορείς να τις γράψεις. Αναγκάσαμε, έκατσα τα Σάββατα το πρωί και Κυριακές και έγραφα τις ιστορίες του Τσίκου. Έγραψα όλες τις ιστορίες του Τσίκου και μετά λέω μου να τις εκδώσω. Μα ποιος είναι να τις εκδώσει. Εγώ είμαι συγγραφέας, απλώς είναι οικογενειακό. Γράφτηκε μπας στο κομπιούτερ, όχι, θα τις εκδώσεις. Επίσαμε. Αλλά κάλυψα έναν εκδότη στη Λευκοσία. Είπα του έτσι και έτσι, έχω 10 ιστορίες του σκύλου μου του Τσίκο, να σου τις στείλω, να τις δεις το email, fax, να μου το. Λέει, στείλες, αλλά θέλω ένα μήνα να τις διαβάσω. Εγώ είμαι πολλά δύσκολη. Εντάξει, έστειλα του τις 9 το πρωί μια ημέρα, παίρνει το μεσημέρι, λέει μου, έρχεψα να διαβάζω, λέει μου, περιέργεια και βλέπω ότι ο Τσίκο που γράφεις εσύ είναι ένας σκύλος που μιλά και συμπεριφέρεται και νιώθει σαν άνθρωπος, γιώψεις του μόνο είναι σκύλος. Και θέλησα να διαβάσω όλες τις ιστορίες. Πρέπει να έρθεις να μιλήσουμε, να τις εκδώσουμε. Λέω του εντάξει, να έρθω. Έρχομαι κάθε Πέμπτη που πάω στη Βουλή να πέρασα. Πέρασα, λέει μου, εγώ να σου πω, αξίζει ακόμα να τις εκδώσουμε τις ιστορίες. Να κάνουμε ένα βιβλίο. Μην νομίζει να γίνεις πλούσιος. Δεν θέλω να γίνω πλούσιος. Έκανα για τις κόρες μου. Είπα του το ιστορικό για τις έκανα. Αν μπορούμε να τις εκδώσουμε. Ναι, λέει μου, αλλά εσύ πρέπει να κάνεις την περιγραφή με τη φαντασία σου, σου είπε, έγραψε τα σκίτσα. Για να δεν έσκαμουν με σκίτσα σε χρωματιστά βιβλίο. Έκανα, στέλνοντας στις Ινδίες, τότε σκητσογράφητα στις Ινδίες, έκανα άλλα, στέλνοντας πίσω, τροποποιούσαμε την πέμπτη νέχτη φορά, κατάληξα να τις εγκρίνω τα σκίτσα, μετά ήρθαν πίσω χρωματισμένα και ωραία, τα οποία να σας δείξω. Και οπότε εκδώσαμε 2.000 βιβλία από τούτα, τα οποία ανάλαβε και πούλησε σε διάφορα βιβλιοπωλεία και ο εκδότης. Λέει μου να γράψει και δεύτερο βιβλίο. Λέει μου και με συγγράφει. Τούτα προσωπική εμπειρία με το σκύλο, μεγάλο, όχι να γράψει. Έγραψα και δεύτερο βιβλίο, ο Τσίκο και η εξωγήινη. Ότι ήρθαν εξωγήινοι, κάμαν εισβολή στον κόσμο, ήθελαν να πιάσουν τον κόσμο. Ήρθαν, ήβραμε στο δωμάτιο μου μια φορά, είδα τους εγώ προσγειωθήν το διαστήμο πλέον δίπλα στο σπίτι μου, σε μια χωράφαν τώρα. Τότε ήρθαν, μιλούσαν, οι εξωγήινοι δεν μιλούσαν, ακούαν μας και μετάδιδαν τη σκέψη τους. Και μετά ήθελαν να πιάσουν τον κόσμο όλων και ο Τσίκο είναι ένας από τους πιλότους με αεριοθούμενα. Πολεμήσαμε τους εισβολείς με τα διαστημόπλαια τους και τους ενοικήσαμε και ο Τσίκο πήρε και παράσημο από τον αστυνόμο για δίλημα. Μετά γράψαμε και τρίτο βιβλίο. Πήραμε το Τσίκο, επήραμε το Τσίκο, ταξίδι ο Τσίκο, ο Τσίκο πάει διακοπές, διακοπές. Μέσα στις πυραμίδες, πάμε στη Θαϊλάνδη, να πάγονται στη Θαϊλάνδη, μέσα στη ζούγκλα οι αντάρτες, γιατί έτσι σκύλων δεν ήμουν που ποτέ που να μιλά. Γράφουμε το βιβλίο του Τσίγου, πάμε στην Αίγυπτο, στις πυραμίδες, χάνουμε στις πυραμίδες, ξέρω εγώ. Μετά πάμε στη Θαϊλάνδη, απαγάνουν οι αντάρτες, γιατί ήταν σκύλος θαύμα να μιλά, ξέρω, μες στη ζούγκλα. Εγώ βρίσκω τον αστυνομικό διευθυντή της Θαϊλάνδης, πιάνε αστυνομία, στράβουμε στις ζούγκλες, ελευθερώνουμε τον Τσίκο. Αναφέρνω τον αστυνομικό, αρχηγό της αστυνομίας της Θαϊλάνδης, ένα το όνομα. Είναι πραγματικό ενός φίλου μου Θαϊλανδέζου που σπούδαζε μαζί μου στην Αμερική και ξέρω ότι πήγε στην αστυνομία και ξέρω ότι την τελευταία φορά μου τον είδα που πήγε Θαϊλάνδη ήταν ήδη συνταγματάρχης της αστυνομίας και βάλω πως έγινε αρχηγός. Και μετά πήγαμε στην Ιαπωνία σε διάφορους τόπους, φωτογραφίες και μετά τελευταίο από τούτο ο Τσίκο πάει κουραζιέρα. Πάμε με το Τσίκο κουραζιέρα, πάμε από τη Βενετία να παγάγονται οι μαφιόζοι, διότι έτσι σκύλωνε πού να τον αφήκουν. Πενεύει η αστυνομία, ελευθερώνουμε, πάμε σε κρουαζιερόπλοιο, πάμε, χτυπάμε στο παγόβουνο, βυθίζει το πλοίο, μας είμαστε στις βάρκες, πέφτει ο Τσίκο μες στη θάλασσα, τραβά τους
τους ναυαγούς που η θάλασσα, που τα παγωμένα νερά σώζει τον κόσμο. Αυτά. Κατά τη διάρκεια που ήμουν εκπρόσωπος της Λατινικής κοινότητας, ο Πατριάρχης Λατίνων Ιερουσαλήμ με ενημέρωσε ότι υπάρχει ένα τάγμα των υποτών του Αγίου Τάφου, το οποίο είναι ένα τάγμα το οποίο είναι υπό την αιγίδα του Πατριάρχη. Είναι ένα τάγμα το οποίο είναι παραπάνω από 200-300 χρόνια που υπάρχει και μου πρότεινε να γίνω και εγώ υπότης μέρος, ο οποίος έγινα και εγώ, φόρουμε μια κάπαν σε επισκέψεις επίσημες του Πατριάρχη, η οποία είναι άσπρη κάπα με τον κόκκινο σταυρούς του Αγίου Τάφου των Καθολικών, και το παράσημο εδώ, το κόκκινο, με τον κόκκινο σταυρό, είναι παράσημο που παίρνει όταν γίνεσαι υπότης του Αγίου Τάφου. Μετά, λόγω πολλής εργασίας που έκανα για την Καθολική Εκκλησία, ανασχέωση της Λατινικής και ως βοήθεια, την οποία εξαιτίας μου υποστήριξε η κυβέρνηση κατά διάφορους τρόπους, με διάφορα οικονομικά και άλλα βοηθήματα και με διάφορες χειρονομίες ή διάφορες κυβερνήσεις που ευχαριστώ πάντοτε, έκρινε ο Νούντσιο, δηλαδή να το εξηγήσω, ο πρέσβης του Βατικανού, και εισηγήθηκε στο Βατικανό, στον Πάπα, και μου δώσαν έναν τάφο, το παράσημο του Commander of the Order of St. Gregory the Great, το οποίο μου είπε κάποιος επίσκοπος της Τεριέσης που ήταν στην Κύπρο, ότι θεωρεί είναι πολύ ψηλό. Εγώ εδώ καμπού, δεν ξέρω ψηλό ή πόσο, ότι είναι πολλά σημαντικό εντός του Βατικανού. Και μετά οι Φραγκισκανοί, λόγω της συνεργασίας και της προσφοράς που έκανα στους Φραγκισκανούς οι ορίσεις στην Κύπρο, μου έδωκαν το χρυσό μετάλλιο του επισκέπτη, όπως το λέουν, για τους Αγίους Τόπους, το οποίο είναι αυτόν εδώ. Λόγω της δουλειάς που έκανα ως πρόξενος για πολλά χρόνια, έκριναν οι διάφοροι Ιταλικοί πρέσβεις και μου έδωσαν πρώτα το πρώτο παράσημο του υπότη καβαλιέρα, dell'ordine della Repubblica d'Italia, το οποίο είναι το πρώτο παράσημο, το οποίο παίρνουμε, το οποίο είναι ένα από τα δύο πράσινα εδώ, το πρώτο. Μετά από κάποια χρόνια μου έδωκαν μια αναβάθμιση στην παραψημοφόρηση και είναι καβαλιέρε ουφιτσάλε. Είναι άλλο το οποίο είναι κάπως διαφορετικό από πάνω στην κουρδέλα, από πάνω, παρόλο που φαίνεται το ίδιο, δεν είναι ακριβώς το ίδιο, ούτε το παράσημο στο παράσημο. Φυσικά υπάρχουν και μεγάλα παράσημα, εδώ είναι τα μικρά που βλέπετε. Και μετά έγινα κομμεντατόρε. Κομμεντατόρε ήταν το ανώτερο, που τα ανώτερα παράσηματα τα οποία δίδουν. Σε κάποιο στάδιο, εγώ γνώρισα κατά τις επισκέψεις μου στη Ρώμη κάποιον κύριο, ο οποίος ήταν δημοσιογράφος της ΡΑΗ, ραδιοτηλεόρασης Ιταλικής, για εξωτερικές θέματα. Και μετά αυτός έγινε, εξελέγει βουλευτής και έγινε ο πρόεδρος της Επιτροπής Εξωτερικών Υποθέσεων της Ιταλικής Βουλής. Τότε ο πρόεδρος, είναι πρόεδρος Αναστάσιας, ήταν πρόεδρος της Επιτροπής Εξωτερικών Υποθέσεων της Κυπριακής Βουλής, και του είπα καλά να τον καλέσουμε τούτον να έρθετε. Εγώ το ξέρω αν του μπορεί να έρθει, πώς τον προσκαλείς να έρθει, να γίνει μια επαφή μεταξύ των δύο Υποτροπών Εξωτερικών Υποθέσεων. Και συμφώνησε ο τότε βουλευτής Αναστασιάδης και τον εκαλέσαν εδώ κατά στοιχεία, πώς να το πω, τον εκαλέσαν και ήρθαν στην Κύπρο με έναν προσωπικό του πολιτικού γραμματέα που ήταν φίλος. Κάμα μια συνάντηση με την Επιτροπή Εξωτερικών Υποθέσεων, τον εδέχθηκε ο τότε πρόεδρος της Δημοκρατίας, Τάσος Παπαδόπουλος, επήγε πίσω και μου λέει, είσαι καβαλιέρε ουφιτσάρε. Όχι, δεν είμαι. Μα καβαλιέρε ουφιτσάρε, με τούτη δουλειά που κάνεις για την Ιταλία τόσα χρόνια, πέρα γίνεις καβαλιέρε ουφιτσάρε. Το οποίο είναι από τα ανώτατα, μπορεί να υπάρχουν 20, 15-20 ζωντανοί αυτή τη στιγμή, καβαλιέρε ουφιτσάρε.
και με πρότεινε στον πρόεδρο της Ιταλίας. Και σε ένα μήνα ήρθε η απάντηση με το παράσυνο στον τότε πρέσβη της Ιταλίας, ο οποίος μας εκάλεσε και είπε «Γινός, όταν εμείς η πρεσβεία εισηγούμαστε κάποιον να παρασημοφορηθεί, κάνει ένα χρόνο». Αυτό το πράγμα σε ένα μήνα, να μπορούμε να αντιλαμβάνομαι, ήρθε η εξουσιοδότηση με το παράσημο την Ιταλία από τον πρόεδρο της Ιταλικής Δημοκρατίας, που είναι κάτι πολύ σπανίο, να γίνει τόσο γλίγορα. Και είσαι ο μόνος στην Κύπρο σε αυτό το παράσημο. Και είναι αυτό. Το πράσινο, εδώ το μεγάλο, και αυτόν εδώ. Και έχει ακόμα έναν που φαίνεται εδώ, το κάτω. Και έτσι πήρα και το ανώτατο, το ανώτατο από τα ανώτερα παράσημα εκεί. Το 2010 ήρθε στην Κύπρο ο Πάπας, ο Βενέδικτος 16ος. Όταν πήγαμε στην Καθολική Εκκλησία Λευκωσίας, αυτόν εδώ, υπήρξε μια λειτουργία και εμείς εκάθουμε δύο-τρεις άλλους με τις κάπες μας τις άσπρες και έρχεται μια καλογραία και μας λέει «Ελάτε μαζί μου». Μας είπε πού να πάμε. Σηκωστήκαμε να πάμε κατά τη διάρκεια της λειτουργίας. Και πάμε στο βάθος της εκκλησίας που πίσω ξεκινά ο διάδρομος που έρχεσαι και μάλιστα προχωρείς μέσα. Και λέει «Μα σταματάτε εδώ». Σταματήσαμε εκεί. Κάποιο στάδιο που κόντευε η ώρα της, που δίδουν την Αγία Κοινωνία, έρχεται ένας από τους ακολούθους του Πάπα, ιερέας, και λέει «Ακολούθαμε». Είσαι ο πρώτος, ακολούθαμε να σας δω και η Αγία Κοινωνία ο Πάπας. Και με κατάλαβα ότι ο Πάπας είναι να βάζω και την Αγία Κοινωνία. Μα είπε η καλόγρια πριν. Ίσως υπό την πίεση που ήταν και γίνει η Πάπας. Και πάω, ώσπου να πάω εγώ προς τον Πάπα, φέρνουν ένα μικρό στούλα, στο πω, γονατάς πάνω, βάλουν τον μπροστά μου και ώσπου να γονάτισω βρέθηκε ο Πάπας μπροστά μου να μου δω και την Αγία Κοινωνία που βλέπετε εδώ, το οποίο ήταν κάτι το ανέλπιστο, δεν περίμενα να πάρω την Αγία Κοινωνία από τον Πάπα και είναι χωρίς να προφορηθώ τίποτε προηγουμένως. Φυσικά τον Πάπα, όταν είναι μεγάλη συγκέντρωση Μαρονιτών και Λατίνων σε κάποιο στάδιο στην Λευκωσία, έπρεπε να δώσω και ένα δώρο εκ μέρους της Λατινικής κοινότητας στον Πάπα. Του έδωσα ένα δίσκο ασημένιο στο κέντρο του οποίου υπήρχε το σχήμα της Κυπριακής Δημοκρατίας, της Κύπρου. Μαζί μου είναι η κόρη μου η Λίδια. Η Αντωνέλα πήγαινε στην Πάφωνη για τον Πάπα και έχασε αυτή την επισκέψη. Αυτή η φωτογραφία είναι η φωτογραφία του προσωπικού Έιλμαν του Βανέσσας Δήμητρα, πρέπει να είναι του 1958-59. Εδώ είναι όλο το προσωπικό τότε. Εγώ λέω, εδώ είναι ο Νίνο Μαντοβάνη ο πατέρας μου, ο Πίτερ Μαντοβάνη, ο Λοράν Μαντοβάνη ο αδερφός, άλλος θείος μου αδερφός του πατέρα μου, και μπροστά εδώ είναι η που διευθύνται όλοι και όλοι οι υπαλλήλοι. Αυτό είναι εισιτήριο της Lloyd Triestino, το οποίο ήταν, είχε τότε επιβατική γραμμή, η οποία πήγαινε από την Ιταλία και πήγαινε στην Αφρική, Δυτική Αφρική, Αυστραλία, Ινδίες. Αυτό είναι η Αίγυπτια που έρχεται τώρα στη Λάρνακα. Άρχισε να έρχεται στην Κύπρο το 1935, πριν να γεννηθώ εγώ, και προσγειώνεται στο τότε αεροδρόμιο Λάρνακος, το οποίο ήταν ένα runway, στο πούμε, από χώμα, όπου έγινε το νέο runway τώρα, εκεί. Και σε κάποιο στάδιο το αεροπλάνο έρχεται μπροστά από μία μπαράκα. Η μπαράκα ήταν η αστυνομία, το τελωνίο εκεί, και έγινε η διαδικασία. Εδώ είναι το προσωπικό Αιγύπτη, πιλότη, μηχανικός που υπήρχε πάντοτε στην Λάρνακα, και το προσωπικό Μαντοβάνη για την εξυπηρέτηση της τότε ονομάς γνωστής ως Miss Rare, που έγινε μετά γνωστή ως Egyptair. Αυτή είναι η φωτογραφία της μητέρας μου και του πατέρα μου στο γάμο τους
είναι ο Ουμπέρτο Μαντοβάνι, ο Πίος και η Ντορέτα. Πάμε. Εδώ είναι το σπίτι μας στη Λάρνακα, πριν να γίνει πολυκατοικία. Η πρώτη είναι η μητέρα της μητέρας μου, Μαρή Σάντι. Η δεύτερη, Έμμα Πρένς, η οποία ήρθε από το Χαλέπι και έμεινε κάποιο διάστημα κοντά μας, θεία της μητέρας μου. Και υπάρχει η τελευταία είναι η Ελένη Μαντοβάνι, η μητέρα του πατέρα. Εδώ είναι η φωτογραφία του σπιτιού Μαντοβάνι. Εδώ είναι το παλιό το κτίριο, μετά κατεδαφίστην και είναι το στούντιο Γκλάσνερ. Αυτό είναι ο δρόμος που περνά και πάει στην αστυνομία. Το 1933-34, πριν να γεννηθώ, άκουσα ότι έρχονταν οι American Express, έπαιρνε έναν υπεροχιάνιο τότε, δεν υπήρχαν κρουαζιροπλοί, υπεροχιάνιο που κάνουν τη γραμμή Ευρώπης Αμερικής. Το ενάβλωνε στην American Express, το έβρεσε. Και έκαμε ένα εκδρομή στη Μεσόγειο. Έρχονταν και στη Λάρνακα, στο Αγκυροβολείο. Για να τους πάρουμε εμείς αντιπροσώπου της American Express, η εταιρεία Μαντοβάνι, στη Λευκοσία, στο Αρχαιολογικό Μουσείο και να φαν κάπου, έπρεπε να πάρουν τα ταξί τα οποία υπήρχαν την τότε εποχή. Τα λεωφορεία ήταν, δεν ήταν για παρουσίαση την τότε εποχή. Ναι. Και επομένως νοικιάζαν όλα τα ταξί. Επίσης από εδώ που πάει προς την Αποβάθρα, τότε τώρα είναι η Μαρίνα, γέμωνε ο δρόμος στα ταξί αυτά, υπάρχει και άλλη φωτογραφία νομίζω, και τα σταματήματα και έρχονταν από την Αποβάθρα με τα βαποράκια, φτιάναν έξω, πιέναν τα ταξί και πιέναν στη Λευκοσία. Αυτό το κτίριο μετά εκμοντερνίστηκε και έγινε αυτό. Και εδώ από πάνω ήταν το σπίτι Μαντοβάνι, το σπίτι μου, και από κάτω ήταν το εκμοντερνισμένο γραφείο Αλφα Λάμδα Μαντοβάνι, και εδώ είναι από το πλευρό. Το βλέπεις από πλευρό. Το δωμάτιο μου που ζούσα ήταν εδώ, που υπάρχει ένα μπαλκόνι. Τούτο ήταν το σπίτι της μητέρας μου, από πάνω από το εκμοντερνίστη, το οποίο για μένα ήταν ένα από τα πιο ωραία σπίτια που είδα ποτέ τότε. Και έτσι αυτά ήταν τα σχόλια. Και αυτόν είναι από μέσα. Και αυτόν είναι επίσης η τραπεζαρία με τη μητέρα μου και τον πατέρα μου. Αυτή εδώ είναι η μητέρα μου, Λίδια Μαντοβάνι. Είναι τα αδέρφια της μητέρας μου, ο Εγίδιο και ο Αμεντέο και ο Εγίδιο. Η οικογένεια της μητέρας μου όλη. 1924. Εδώ ήμουν 7 χρονών, 8, κάμα την πρώτη κοινωνία, όπως κάναμε στην Καθολική Εκκλησία, πρέπει να κατηχηρήσουμε στην πρώτη κοινωνία. Δεν έπια σχολεία, θυμούμαι ακόμα ήταν η μέρα Πέμπτη, δεν έπια σχολείων. Μετά όταν τέλειωσε η πρώτη κοινωνία, εγκυκλοφόρουσα, δεν είχα τίποτε να κάνω, νιώθα μεγάλη απογοήτευση μετά. Το θυμούμαι διότι ήταν η μέρα Πέμπτη, οι φίλοι μου λένε τα σχολείο, εγώ κυκλοφορώ στον δρόμο μεταξύ του Γκλάσνερ, στον Γκλάσνερ ευκίνη, το παλιό του Γκλάσνερ, που ήταν δίπλα στον δρόμο που το παλά στη γωνιά. Και δεν είχα να κάνω και νιώσα απογοήτευση, μα τότε είναι η πρώτη κοινωνία, δεν έχω να κάνω τίποτε. Εδώ είμαι με τη μητέρα μου, Ντίνο Σάντι, ο παππούς μου, ο πατέρας της μητέρας μου. Σε ποιο σπίτι είναι? Τός είναι ο παππούς μου, ο Αντώνιο Μαντοβάνι, γνωστός στη Λάρνακα τότε ως Νονής, η Ελένη η γιαγιά μου, ο πατέρας μου 17 χρονών, Βικτόρ Μαντοβάνι με τη στολή του αξιωματικού του Ιταλικού στρατού Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, Πίτερ Μαντοβάνι και γίνος αξιωματικός Ιταλικού στρατού, Λοράν Μαντοβάνι, στρατιώτης του Αμερικανικού στρατού που φταίνει στην Κύπρο,
Ουμπέρτο Μαντοάνιο, ο οποίος απεβίωσε νέος πριν καν να παντρευτεί η μητέρα μου με τον πατέρα μου, εγώ τον έφτασα. Και αυτός εδώ πάλι είναι ο Αντώνιο Νονί Μαντοάνι, αυτός που βλέπουμε εδώ όταν ήταν πιο νέος. Στη αυτή τη φωτογραφία είναι ο Σπύρος Κυπριανού, υπουργός εξωτερικών τότε, σε επίσκεψη στο γραφείο του με τον Πίτερ Μαντοάνι, που συνεδεύσε τον πρώτο πρέσβη της Ιταλίας να επισκεφθεί επισήμως τον Υπουργό Εξωτερικών Σπύρο Κυπριανού. Ο Αρχιεπίσκοπος Μακάριος και Πρόεδρος της Δημοκρατίας, ο Λεόνε, Πρόεδρος της Ιταλικής Βουλής που πέρασε από την Λάρνακα με το πλοίο Μεσάπια του επιβατικών, κατέβηκε και πήγαινε στη Λευκοσία, συνοδευόμενος από τον πρόξενο της Ιταλίας, Πίτερ Μαντοάνι, επίσκεψης των Πρόεδρων της Δημοκρατίας από τον Πρόεδρο, είπα, της Ιταλικής Βουλής, Λεόνε. Έρχονταν πλοία της Adriatica Line, πριν να γίνουν τα μοντέρνα, τα ενότρια Μεσάπια, Στέλβιο, Μπρένερ, όλα αυτά, τα πιο παλιά, τα οποία είχαν κατασκευαστεί πριν τον Παγκόσμιο Πόλεμο, ονομάζονταν Αμπατσία και Καμπιντόλιο, και πήγαιναν στο λιμάνι Ναμοχώστου, ενώ στο λιμάνι Ναμοχώστου κάποιοι από τους επιβάτες που ήθελαν να επιβιβαστούν ή να απόβλησαν να επιβιβαστούν στο πλοίο. Αυτά είναι μενού δείγματα, μενού που έχουμε ακόμα φυλαγμένα από τα φαγητά τα οποία πρόσφεραν τα ιταλικά επιβατικά πλοία, τα οποία λέω χωρίς την παραμικρή, τον παραμικρό ενδιασμό, ότι το μενού μου είχα στην πρώτη θέση ήταν καλύτερο από τα μενού που δίδουν τώρα στα κρεοζιερόπλια τα ακριβά. Ήταν τεράστιο, τεράστια ποικιλία. Τα γκαρσόνια ήταν με κολλαριστά σακάκια άσπρα, κολλαριστές μαντιλιές. Δεν νομίζω ότι αυτό είναι στα κρεοζιερόπλια. Είναι τουριστικά πολλά τα κρεοζιερόπλια τώρα. Τι δεκαετία ήταν εδώ, τι δεκαετία. Από το 50 για 20-25 χρόνια. Το τηλεσκόπιο που χρησιμοποιούσαν τότε που δεν υπήρχαν λιμάνια ήταν αγκυροβολία Λεμεσός και Λάρνακα και πάντοτε αγωνιούσαν αν το πρίον του θα έρθει να αγκυροβολήσει, να αρχίσει η δουλειά, θα φτάσει στην ώρα του και με μεγάλη ανυπομονησία παρακολουθούσαν κάθε λίγο κάποιος υπάλληλος έφυγε έξω από το γραφείο και παρακολουθούσαν στην παραλία να δει αν το πλοίο εφάνηκε ή όχι και άμα εφάνε του ξέραν σε περίπου μισή ώρα μετά θέλει να κυριοβολήσει από δουλειά. Επομένως αυτό μιλούμε ότι ήταν από τον καιρό του παππού μου του Νονί Μαντοάνι, το οποίο έμεινε στο γραφείο Μαντοάνι διαμέσου όλων των αιών των χρονών. Μιλούμε μπορεί να είναι 100 χρονών και παραπάνω. Αυτό είναι μπαστούνι. Αυτό είναι μπαστούνι, το οποίο όμως δεν είναι χρησιμοποιημένος μπαστούνι. Το είχε ο Νονίς Μαντοάνι, τότε η Κύπρος έκανε μεγάλη εξαγωγή γαϊδάρων. Και αυτό ήταν και μέτρο. Αυτό ήταν μέτρο, το έβαλαν δίπλα στο γαϊδάρο που έκανε να κάνουν εξαγωγή για να μετρήσουν το ύψος του. Και από το ύψος επιβάλλαν τον ναύλο. Εξαρτάται πόσο μεγάλος ήταν ο γάδαρος, επιβάλλουν τον ναύλο. Και τα είχε ο Νονίς Μαντοάνι, ο παππούς μου, το χρησιμοποιήσουν αυτό. Έχει πολλούς τώρα, έχει πολλούς. Έχει πολλούς.